Είμαι σχεδόν 18 κιλά κάτω. Έχω χάσει πάνω από 17 κιλά λίπους και το σπλαχνικό λίπος έχει πέσει 11 επίπεδα, από το 21ο έχει πάει στο 10ο. Ονομάζομαι Πέτρος, ξεκίνησα στο FitBody μέσω μιας συναδέλφου μου η οποία μου το σύστησε για να χάσω κάποια κιλά και να βελτιώσω την καθημερινότητά μου και τη ζωή μου γενικότερα. Πέτρο, θυμάσαι τη στιγμή που είπες δεν πάει άλλο? Ναι, ήταν όταν δεν μπορούσα ούτε καν να κοιμηθώ, που είναι βασικό για την καθημερινότητά μου και τη ζωή μου, και ούτε καν να περπατήσω 500 μέτρα χωρίς ούτε να λαχανιάσω έστω και λίγο π.χ. Πώς ήσουν τότε? Ήμουν 104 κιλά, είχα 116 εκατοστά περίμετρο μέσης και 44 κιλά λίπους και ένιωθα ότι χάνω τον εαυτό μου και γενικότερα την καθημερινότητά μου και τη ζωή μου. Πέτρο, τι σε τρόμαζε περισσότερο? Δεν ήταν μόνο τα κιλά, ήταν και η κούραση, τα προβλήματα υγείας που θα προξενούσαν αυτά στο μέλλον και γενικότερα το ότι απέφευγα φωτογραφίες ή καθρέφτες. Τι άλλαξε όταν ξεκίνησες διατροφή με το FitBody? Δεν ένιωσα μόνος αρχικά, διότι η ομάδα του FitBody ήταν μαζί μου και με βοηθούσε πάντα και δεν με περιόρισε σε κουτάκια, ας πούμε, και μου έδωσε ένα ευέλικτο πλάνο διατροφής.